με την Τουρκία συνεχώς λαμβάνει διάφορες μορφές πιο ειδικοποιημένε, πιο ποιοτικώ ανεπτυγμένε, τεχνολογικώς πιο προηγμένε και, και, σε ένα άλλο φάσμα το κυβέρνο, στον κυβερνοχώρο, κυβερνό δίκτυο κεντρικέ επιχειρήσει, όπου τα μη επανδρομένα αεροσκάφη προδοστατούν. Αυτό είναι η φωτογραφία του ΓΝΑΤ του πρώτου, σα το είχα πει στην εκπομπή, μη επανδρομένο αεροσκάφο που αγόρασαν στι Πολιτείες οι Τούρκοι το 1993. Γνάτε 750 και το Ιγνάτ, το Improved Math. Συνολικά 22 μονάδε, 6 και 16. Κάτω βλέπουμε το πρώτο από τα 6 buyer, τα πρώτο, το τελευταίο μάλλον buyer ακτάρ, TB2, είναι μη επανδρομένο οπλισμένο αεροσκάφο, το οποίο, το οποίο το χειρίζεται πλέον η στρατοχωροφυλακή. Δηλαδή η του τουρκική έχει, η τουρκική στρατοχωροφυλακή έχει, μη οπλισμένα, έχει οπλισμένα μη επανδρομένα αεροσκάφη τύπου Μπερακτάρ. Εμεί ούτε στρατοχωροφυλακή έχουμε που θα έπρεπε να υπάρχει. Το έχω ξαναπεί. Πρέπει να ξανασυγκροτηθεί η χωροφυλακή. Διαλέξτε όποιο όνομα θέλετε. Αλλά να, ξανα, να ξανασυγκροτηθεί η χωροφυλακή είναι θέματα εθνική ασφαλεία πλέον. Είναι άκρο απαιτητό. Και θα βοηθηθούν και οι ενόπλε δυνάμει. Και επιχειρούν με τέτοια μη επανδρομένα Άρα λοιπόν εμείς θα πρέπει σε αυτό το σημείο να τα λάβουμε υπόψη μας, γιατί εκτός από το στρατό, το ναυτικό και την αεροπορία των νεοοθωμανών, έχουμε και τη στρατοχωροφυλακή. Πάμε στο επόμενο, στην επόμενη εικόνα. Πολλά τα θέματα σήμερα. Πολλές οι προκλήσεις. Αναφέρθηκε λοιπόν ο κύριος Ερντογάν στην μεγάλη ναυμαχία της Πρεβέζης, 28 Σεπτεμβρίου του 1538, στον κόλπο της Σάρτης βασικά, έξω από την Πρέβεζα, όπου και μάλιστα είπε ψευδός, ότι μετά από αυτό λέει η Μεσόγειο έγινε η τουρκική λίμνη. Αυτό είναι πραγματικά ένα ιστορικό fake news. Η Μεσόγειο ουδέποτε απετέλεσε τουρκική λίμνη. Η Ανατολική Μεσόγειο ήτο. Άντε και μέχρι κομμάτι, μέχρι τα άκρα της κεντρική Μεσογείου. Διότι, όσοι γνωρίζουμε από ιστορία, υπάρχει το περίφημο συμβάν της Μάλτης. Όχι το Μαλταγιόκ Γιόκ. 1566, όταν ο Λαβαλέτ, ο μέγας μάγιστρος των Ιαννητών Υποτών, πήρε την εκδίκησή του για την απώλεια της Δρόδους, συντρίβοντας τις Οθωμανικές δυνάμεις και το Οθωμανικό Ναυτικό. Γιατί βλέπεις, η Μάλτα δεν είναι Κρήτη, για να μπορείς να ανεφοδιάζει συνεχώς, πρέπει να έχεις θαλασσοκρατία, την οποία ουδέποτε την είχαν σε αυτό το τμήμα της Μεσογείου οι Οθωμανοί. Και η επίδοξη συμμαχή του απέναντι από τη βορειοαφρικανική ακτή. Α μην μα λέει λοιπόν ο κ. Σερντογάν τα περί, μεσο... περί τουρκική λίμνη και α πούμε μερικά πράγματα ότι η ναυμαχία στην Πρέβεζα, αν διαρκούσε άλλη μία μέρα και ο Μπαρμπαρόσα βρισκόταν αντιμέτωπο με τον ευνοϊκό νάνιμο και έναν τολμηρό Αντρέα Ντόρια, τον Γενοβέζο Ναύαρχο, ο οποίο ηγείται τη Ιερά Συμμαχία με του Ιωανίτε τη Βενετία και την Ισπανία, διότι ο Αντρέα Ντόρια φέρει την ακεραία ευθύνη που σήμερα οι Τούρκοι εορτάζουν οι Νεοθωμανοί ω την επέτειο τη ειδική του Σαλαμίνο. Δεν έχει καμία σχέση η ναυμαχία τη Πρεβέζη με την Σαλαμίνα. Δεν έχει σχέση το πώ οι Αθηναϊκέ και οι λοιπέ ελληνικέ συνέτριψαν πολλαπλάσιο στόλο σε μια μάχη εκ του συστάδιν, πλοίο με πλοίο, καρίνα με καρίνα, κουπί με κουπί, κατάστρωμα με κατάστρωμα. Αλλά σε κάποια από τα γνωστά και τι πια μου η έκφραση του ανέμου στην περιοχή. Η, α... η άπνοια οδήγησε το συμμαχικό στόλο σε μια σειρά από εσφαλμένε κινήσει και το κυριότερο ήταν η ατομία επιλήψιμο του Αντρέα Ντόρια, ο οποίο δεν είχε καμία διάθεση να βοηθήσει του Βενετού, πέραν των οποίων έγινε η σύγκρουση. Και ο Αντρέα Ντόρια αποχώρησε παρά τη σύμφωνη αντίθετη γνώμη και των τον... Τον Βέ... τον Βένετων και των υποτών του Αγίου Ιωάνου, τον Ιωάννη, των δηλαδή. Και έτσι χάρισε την ευκαιρία στον Μπαρμπαρόσα να χαρεί μια μισή νίκη. Που η μισή νίκη θα έχει κατατραπεί σε ήττα και σε πανολευθερία, αν την επομένη μέρα τα πυροβόλα των Γαλλαιονών και των Γαλλαιασών των Ευρωπαϊκών Δυνάμειων με έναν τολμηρό ναύαρχο που κατά τα άλλα ο Αντρέα Ντόρι ήταν, ήταν εξαιρετικό ναυμάχο, αντιπαραθέτων με του Οδωμανού. Φίλοι και φίλε, αυτό που έγινε στην Πρέβεζα είχε ένα υπόλοιπο το, 1500, το 1.600 και το 1500, Είναι η ναύπακτος. Προσέξτε ότι από, τη, από, νόμι, από το 1538 που είναι η μάχη της Προεβέζης μέχρι το 1571 τα χρόνια είναι λίγα. Στην Ναύπακτο γνωρίζουμε όλοι τι έγινε λίγο παρακάτω, συνετρίβει ο Οθωμανικός τόλος. Αυτό όμως το οποίο δεν θα πρέπει να ξεχνά ο Πολύς Ερντογάν και όσοι ασυλλοδοριάβονται την γαλάζια πατρίδα, πατρίδα, η παπαρτίδα έτσι, ναι, Παρτίδα είναι και την Τουρκία. Όχι πατρίδα. Γαλάζια παρτίδα. Πόκερ παίζουν. Α δείξουμε ότι είμαστε πιο ισχυροί στι μπλόφε. Και έχουμε και τα μέσα. 1640, επί Ιμπραήμ του πρώτου, το λεγόμενο τρελού. Είναι αυτό ο οποίο διατάσσει τον Καπουδάν Πασά, τον αρχηγό δηλαδή του στόλου, να καταλάβει τη Μάλτα. Έντρομο ο Καπουδάν Πασά, γνωρίζοντα τι έχει συμβεί πριν από σχεδόν 80 χρόνια, κάνει την εξ σκέφτηκε το εξή. Έβαλε ένα χαρτί κάτω, έβαλε και ένα κερί δίπλα στη Μάλτα και όπω δορίζουμε το κερί, λιώνοντα, κάλυψε τη μικρή νησίδα. Και όταν εκλήφθησαν όλοι να δουν πού είναι η Μάλτα, είπαν όλοι Μάλτα Γιόκ. Δηλαδή δεν υφίσταται η Μάλτα. Βέβαια για μα, για την ελληνική ναυτική παράδοση, όχι δεν υπάρχει Μάλτα Ιόκ, αλλά ω πανάρχη θαλασσοπόροι και ουσιαστικά αυτοί που μιλάνε με την ψυχή της θαλάσσης και του πόντου, είναι ο ψπόντος, αναφέρεται στον Όμηρο, δεν πτωούμεθα από όλα αυτά. Αν χρειαστεί, θα του θυμίσουμε ότι εκτός από αυτές τις ναυμαχίες, οι οποίες εμείς ήμασταν ουσιαστικώς εμέσως εμπλεκόμενοι, έχουμε τις ναυμαχίες της Έλλης και τη Λίμνου, για να αφαιρθούμε στις πλέον πλέον τελευταίες. Και να του πούμε ότι το 1996 στα Ήμια, αν, λέω αν, είχαμε τότε περισσότερη τόλμη, σήμερα θα είχαμε μεταπολίτευση στην Τουρκία. Βλέπουμε και του τουρκικο τουρκικού εξοπλισμού. Το νέο έβαλε Εξαιρετικό site. Μπράβο στον άνθρωπο ο οποίο είναι πίσω από όλη αυτή την τεράστια, την εργόδη προσπάθεια να πληροφορηθεί ο ειδικό και μη αναγνώσει, ιδιαίτερο στον ειδικό τύπο, τι ακριβώ συμβαίνει στο πολεμικό ναυτικό. Μερικά πραγματάκια γιατί θέλω να τα δείξω και έχουν σχέση με το λεγόμενο μέγατο της θαλάσσης κράτος, αλλά Τούρκα. Έτσι. Με κίτρινο βλέπετε τις νέες ναυπηγήσεις μετά το 2010. 36 τον αριθμό. Τον αριθμό των εξυγχρονισμένων και αναβαθμισμένων σκαφών μετά το 10. 19 τον αριθμό. Τα υπόλοιπα είναι του παλαιότερος ετών ναυπηγήσεως. Αρματαγωγά, πλοία γενικής υποστηρίξεως και πετρελαιοφόρα, κανονιοφόροι, ναρκαλιευτικά, ε, οχηματαγωγά και αποβατικά, πυραυλοφταχεία περιπολικά κατευθυνωμένων βλημάτων, κορβέτες, φρεγάτε, φρεγάτες, υποβρύχια, πλοία αμφιβίων επιχειρήσεων, που το Ανατολού. Για δείτε εδώ. Δείτε ακριβώ τι γίνεται εδώ με την Τουρκία. Η Τουρκία ουσιαστικό. 36 μετά να φυγήσει μετά το 2010. Εμείς μετά το 2010 είναι ζήτημα αν έχουμε παραλάβει ουσιαστικώς Αυτά που είχαμε παραγγείλει προετών και αναφέρομαι στα υποβρύχια τα Type 2-14, έτσι και το εξχονισμένο τύπο ωκεανό, αλλά πρακτικώ νέα αναφύγηση δεν υπήρξε. Αλλά δεν μπορούμε να τα χρεώνουμε τότε. Ακόμα περιμένουμε να παραδοθούν δύο πυραυλάκια από τα αναφυγή Αλευσίνε. Ακόμα περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει με την, με ανεβάθμιση και τον εξυγχρονισμό του στόλου. Πώ λοιπόν θα μπορέσουμε να αμφισβητήσουμε τι τουρκικέ διεκδικήσει στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο και στο Λιβικό Πέλαγος τώρα παρακαλώ, και στην Κεντρική Μεσόγειο, με Λογιά. Λοιπόν, μνημόνιο εξοπλισμών με ιδιαίτερη έμφαση στο ναυτικό και στην αεροπορία. Και μαθαίνω ότι υπήρξε και ένα δημοσίευμα που έλεγε ότι υπάρχει μια σκέψη να μην υλοποιηθεί η αγορά των MH-60R των ελικοπτέρων, που είναι άκρος απαραίτητα και την θηποβουλιακή άμυνα, Βέβαια, δεν θα έπρεπε να ήταν η προτεραιότητα αυτή, αλλά πρέπει να ήταν η προτεραιότητα σε στον ΜΕΚΟ, η αγορά τροπηλών και λοιπόν, και, λοιπόν, και να δοθούν, λέει, για κοινωνικά ερίσματα κτλ. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Αλλά πριν αυτοκτονήσει αυτοκτονή, κάποιο, τρελαίνεται. Μωρένει κύριο, ον βούλεται, απολέσαι. Α το έχουμε αυτό η υπόψη μα. Μην, προκληθ, μην πραγματοποιήσουμε μια γεωστρατηγική ευθανασία. Γεωστρατηγική ευθανασία. Αυτοφιλανδοποίηση και γεωστρατηγική ευθανασία. Τι άλλο να πούμε. Α προσέξουμε. Δεν υπάρχει καιρό. Πάμε λοιπόν στην επόμενη εικόνα. F514 και είναι αλλιέντα. Γιατί σα τη δείχνω. Γιατί αυτό το σκάφο είναι το πρώτο το οποίο φέρει του τουρκική σχεδιάσεω αντιγραφής έτσι βλημάτων, πυράβλων, κατευθυνωμένων, επιφανεία, επιφανείας-επιφανείας του Ατμάτσα. Είναι λοιπόν το πρώτο σκάφο το οποίο έχει αρχίσει να, ε, να τοποθετείται, να γίνεται το integration όπω λέμε και στα ελληνικά, η τοποθέτηση λοιπόν ε, βλημάτων. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εκτό των άλλων, την ημέρα εκείνη, 28 Σεπτεμβρίου, 29 Σεπτεμβρίου, συγγνώμη, την ημέρα τη ναυμαχία τη Αλαμίνο, τη επαιτίου τη ναυμαχία τη Αλαμίνου, ο Ερντογάν, ο πολίτη Ερντογάν, συμμετείχε μαζί των αρχικών τουρκικών ναυτικών δυνάμεων και του πακιστανικού ναυτικού στην κοπή του πρώτου ελάσματο, ολοκλήρωση είναι ο ορθό όρο, των πρώτων εκ των τεσσάρων κορβετών τύπου Αντά, οι οποίε θα ναυπηγηθούν για λογαριασμό του Πακιστάν, παρακαλώ. Άρα, ο αριθμό των σκαφών που θα υποφεληθεί η τουρκική οικονομία και τα ναυπηγεία του είναι οκτώ. Και βλέπουμε τι άλλο με ελληγενέστε. Δηλαδή, η Τουρκία κινείται προ την ναυπηγική βιομηχανία με ταχυτά του ρυθμού από ότι εμεί. Εμεί σταματήσαμε το πρόγραμμα ναυπηγή στον ΜΕΚΟ, γιατί κάποιοι θέλανε σχολεία αντί για φρεγάτε. Τώρα, λοιπόν, δεν θα έχουν ούτε φρεγάτε, μα ούτε και σχολεία. Φίλοι και φίλε, Πάμε λίγο στο επόμενο, στην επόμενη εικόνα. Φίλοι και φίλες, η κατάσταση